από τα φτάκια σας ήρθε. Μαλάκα πίσω στη γωνία πήγε και στρίβε. Άφησέ μας μόνους να το κάνουμε εμείς. Ξέρω πάλι τις ίδιες μαλακίες θα πεις. Ένα κουπλέ δεν έμαθες απ' έξω κολλητέ. Και μου έρχεσαι εδώ για να χωτίζα να χαθείς. Έλα πινέ, βρω μας χειρότερα από καμπινέ. Του σου είπα εγώ πως δεν θα με φτάσεις ποτέ. Αν είχες τρίμες θα σου να σε και με. Μου μοιάζεις με πουτάνα σε καβαρέ. Που στην οικολογιά να βγάλει φταλέ. Εγώ και η κλίκα μου αυτά δεν τα κάνουμε ποτέ. Έλα στο μαγαζί αν σου βασάει να με δεις. Δεν έρχεστε όμως γιατί είσαστε κομπλεξικοί. Εσύ και οι φίλοι σου μαζί και όλοι οι εχθροί. Θα κοιμιάσατε και κάνατε το κρούτους γάμα μη. Γεννημένοι μαλάκες, τι να πει. Βγάλτε από τους σας την αδερφή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ψηλά τα χέρια όλοι κι άστε τα. Τεντός στολή τα δάχτυλα και ρίχτε φάσκελα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τσίτα τα γκάζια πουτάνες. Σαν σου πρασκάω και σε προσπερνάω. Τα CD μου χέρι-χέρι μόνο στα πουλάω. Πάντως από σένα διπλά τα κονομάω. Δεν πήρες χαμπάρι ότι εγώ κυβερνάω. Μάλλον δεν την έψαξες τι γίνεται γύρω. Για ράπαντα μιλάω δεν την έψαξες λίγο. Δεν γλύφω αυτό που φτύνω και γι' αυτό δεν ανοίγω. Τις πόρτες μου σε κάθε πούστη που δεν σε κλείνω. Στη θέση μου θα έκανες τα αντίθετο. Θα άλλαζες δουλειά, σπίτι, όνομα και επίθετο. Funky Combra. Yo, τι ρε. Έλα, πάμε. Ψηλά τα χέρια και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ψηλά τα χέρια όλοι κι άστε τα. Τεντός στολή τα δάχτυλα και ρίχτε φάσκελα. Πασκελώστε, πάμε πάλι. Απολυωνόμαστε, πάμε και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ψηλά τα χέρια όλοι κι άστε τα. Τεντός στολή τα δάχτυλα και ρίχτε φάσκελα. Ρίχτε τους φάσκελα. Τους καραγκιόζητες, τους μπινέδες που μάθανε ρε οι πουτάνες. Άντε σπάς το μικρόφωνο ρε βλάκα. Άντε ρε στη μάνα σου.